Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ, εάν πρόκειται να αποχωρήσει η Νέα Δημοκρατία, οι 10 ψηφοσυλλέκτες, οι οποίοι θεσμικά είναι ορισμένοι από τη δικιά σας ομάδα, με email στις υπηρεσίες θα πρέπει να μείνουν. Κύριε Αυγενάκη, είναι κατά τον κανονισμό, δεν το γνωρίζετε ίσως, και μην κάνετε χειρονομίες σε μένα, σας το έχω ξαναπεί, αλλού να τις κάνετε ή να σας τις κάνουν. Το ακούσατε? Από τη Χρυσή Αυγή άλλοι παίρνουν και παίρνανε χρόνια ολόκληρα. Σας παρακαλώ, ξαφνικά εξανίσταστε. Είστε υποχρεωμένοι, κύριε Βορύδη, έχετε δώσει με email της παράταξής σας τους 10 συναδέλφους που θεσμικά, κατά τον κανονισμό, θα είναι με τους 10 συναδέλφους του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό είπα και άκουσα από κάποιους κυρίους εδώ πέρα πράγματα τα οποία... Κύριε Τραγάκη, σας παρακαλώ, είστε πιο έμπειρος και από μένα. Τι πρέπει ακριβώς να κάνω, για πείτε το. Δεν συμμετέχετε, με συγχωρείτε, δεν το αποφασίσατε όμως τώρα. Υπάρχει έγγραφο. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Τραγάκη, με συγχωρείτε. Με έγγραφο σήμερα το μεσημέρι το δώσατε από την κοινοβουλευτική σας ομάδα με τα ονόματα των 10 συναδέλφων. Δεν άλλαξε κάτι από τότε. Τι μπορώ να κάνω εγώ? Το αντιλαμβάνεστε? Έτσι γράφει μέσα. Έτσι αποφασίσατε με την απόφαση που πήρε η πλειοψηφία σήμερα. Αντιληφθήκατε ότι ανεξαρτήτως της ορθότητας που λέτε, το έγγραφο που είστε καταθέσει έχετε τα ονόματα 10 συναδέλφων, οι οποίοι κατά τον κανονισμό, διότι εσείς είστε αξιωματική αντιπολίτευση, πρέπει να παρίστανται ως ψηφοσυλλέκτες. Τι να κάνουμε τώρα? Δεν πειράζει. Εντάξει. Κύριε Βορύδη, απέχετε όχι της διαδικασίας, της ευθύνης. Της ευθύνης. Έτσι, να συνεννοούμαστε. Απέχετε της ευθύνης. Ναι, εγώ δεν το θυμάμαι. Λοιπόν, καλώς, εντάξει. Δεν θα μαλώσουμε γι' αυτό, αλλά απέχετε της ευθύνης. Λύση θα βρεθεί, δεν υπάρχει ζήτημα, αλλά δεν είναι σωστό όμως έτσι. Λοιπόν, παρακαλώ πολύ, το λόγο έχει ο Υπουργός.